Καλημέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς του STP, όπου σήμερα μετά από το προηγούμενο βίντεο που ήταν η συναμολόγησή του, που ολοκληρώσαμε όλο το δέσιμο αυτού του ποδηλάτου, στο σημερινό βίντεο θα περάσουμε στη ρύθμιση των πίσω ταχυτήτων, γιατί έτσι αλλιώς δεν έχουμε, οπότε στη ρύθμιση των ταχυτήτων. Σχετικά με τη ρύθμιση και των πίσω ταχυτήτων και των μπροστινών όταν υπάρχουν, έχω φτιάξει δύο ακόμα βίντεο από ένα προηγούμενο ποδήλατο πώλησης που είχα. Οπότε μπορείτε να δείτε γενικότερες ρυθμίσεις και οδηγίες και σε εκείνα τα βίντεο. Για την ώρα έχουμε μόνο τις πίσω να ρυθμίσουμε, όπου έχω βάλει long cage σας man, που σημαίνει ότι αυτό το κομμάτι εδώ είναι πιο μακρύ, σε αντίθεση με τα short cage που αυτό το κομμάτι είναι πιο κοντό. Κανονικά αυτό το μήκος του σας man πηγαίνει όταν έχουμε και μπροστά ταχύτητες, δηλαδή περισσότερες από ένα δίσκους, είτε δύο, είτε τρεις, είτε οτιδήποτε. Ωστόσο, πίσω η πρώτη ταχύτητα είναι πολύ μεγάλο το γρανάζι της, οπότε έχω επιλέξει αυτό το σας man για να είναι λίγο καλύτερα. Στο μεταξύ, όπως μπορείτε να δείτε, έχω ήδη περάσει το θερματόσχηνο μέσα από τα τρία καλώδια που βρίσκονται πάνω στο σκελετό και για να το περάσουμε μετά επάνω στο σασμάν και να το σφίξουμε, επάνω στο τιμόνι στην επιλογή ταχυτήτων ή αλλιώς shifter, θα πρέπει να είναι επιλεγμένη η πρώτη ταχύτητα. Ο εναλλαγές ταχυτήτων ή αλλιώς shifter σε κάθε ποδήλατο έχει δύο διακόπτες. Ο ένας κατεβάζει ταχύτητες και ο άλλος ανεβάζει ταχύτητες. Δηλαδή, αυτός εδώ πηγαίνει από την πρώτη στη δεύτερη, στην τρίτη, στην τέταρτη και ούτω καθεξής. Και αυτός επιστρέφει στην πιο μεγάλη, στον πιο μεγάλο δίσκο πίσω, που είναι και η πρώτη ταχύτητα. Οπότε αυτός εδώ πρέπει να είναι τερματισμένος για να μπορέσουμε να περάσουμε το θερματόσχηνο και να το σφίξουμε μέσα στο σασμάν. Επομένως, αφού επάνω έχουμε επιλέξει την πρώτη ταχύτητα, τον μεγαλύτερο πίσω δίσκο δηλαδή, πριν σφίξουμε το θερματόσχηνο επάνω στο σασμάν, πρέπει να βεβαιωθούμε να είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι κάθε καλώδιο έχει κάτσει πολύ καλά μέσα στην θήκη του, σε όλα τα σημεία και επάνω στο shifter. Γιατί αν δεν έχει κάτσει, ό,τι και να κάνουμε εδώ, θα είναι λάθος και θα πρέπει μετά να το ξαναδιορθώσουμε. Οπότε πρέπει να βεβαιωθούμε ότι όλα έχουν περάσει σωστά. Και αφού το κάνουμε αυτό, το τραβάμε και το περνάμε μέσα στην υποδοχή, την αντίστοιχη του σασμάν, που στην προηγουμένη περίπτωση είναι εδώ. Σε αυτό το στάδιο, εάν η αλυσίδα είναι σε χαμηλό γρανάζι, την περνάμε με το χέρι μας στο ψηλότερο γρανάζι, πιέζοντας ταυτόχρονα και το σασμάν για να ακολουθήσει την διαδρομή της αλυσίδας, και τραβώ το σηματόσκηνο. Το σφίγγουμε επάνω στο σασμάν. Τώρα λοιπόν, αφού το σφίξαμε, αν κάνω πετάλο, όπως βλέπετε, μου κλωτσάει την αλυσίδα στη δεύτερη ταχύτητα. Για να το διορθώσουμε αυτό, υπάρχουν δύο λύσεις. Η μία είναι, αρχικά υπάρχουν τρεις βίδες ρυθμίσεων στο σασμάν, η high, η low και η b-tension. Η high και η low είναι για να ρυθμίζεις το πόσο έξω από την κάθε πλευρά θα βγαίνει το σασμάν. Η θέση του σασμάν στην πρώτη ταχύτητα επηρεάζεται από την βίδα low και η θέση του σασμάν όταν είναι στην τελευταία ταχύτητα επηρεάζεται από την βίδα high. Οπότε για να διορθώσουμε το πρόβλημα στην πρώτη ταχύτητα θα επηρεάζαμε κανονικά τη βίδα low. Ωστόσο, ακόμα και αν σφίξει αυτή τη βίδα, το πρόβλημα εξακολουθήσει να υπάρχει, η λύση που δίνεται είναι να αλλάξουμε τη θέση του σηματόσχηνου. Άρα, αφού έχω σφίξει τη βίδα αυτή ήδη και εξακολουθεί να μην είναι στη θέση του σασμάν, ξεβιδώνουμε το σηματόσχηνο, το πιέζουμε με το χέρι μας στην πρώτη ταχύτητα να μπει κιόλας, κάνοντας πετάλ. Όπως είδατε τώρα το πίεσα αρκετά και την κλώτησα απ' έξω. Ακριβώς αυτό το πρόβλημα διορθώνεται πάλι με τη βίδα low. Παίρναμε λοιπόν την αλυσίδα με το χέρι μας στην πρώτη ταχύτητα να κάτσει όπως πρέπει να κάτσει. Σε αυτό το σημείο σου χρειαστεί μια πένσα για να σε βοηθήσει να τραβήξετε περισσότερο το σηματόσχηνο, ενώ παράλληλα πρέπει να πιέζετε και το σασμάν. Και όπως βλέπετε τώρα έκατσε στη σωστή θέση και δεν κλωτσάει καθόλου την αλυσίδα ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Ωστόσο, εάν κλωτσάει την αλυσίδα πιο έξω ή πιο μέσα, η ρύθμιση όπως είπαμε θα γίνεται από τη βίδα low και η δουλειά αυτής της βίδας είναι να μετατοπίζει το σασμάν ή προς τη ρόδα ή προς τις εσωτερικές ταχύτητες. Και όπως φαίνεται αυτή τη στιγμή, το σασμάν είναι απόλυτα ευθυγραμμισμένο με την πρώτη ταχύτητα και ήρθε η ώρα να δούμε τι γίνεται ακριβώς και με τις υπόλοιπες ταχύτητες. Τώρα επάνω έχω βάλει δευτέρα, αλλά δεν κατέβηκε. Αυτό που πρέπει να γίνει τώρα είναι το σασμάν να έρθει προς τα μέσα, προς τις εσωτερικές ταχύτητες. Οπότε μπορούμε να το κάνουμε αυτό ή με τη βίδα low, ή ακόμα και αν δεν γίνεται με τη βίδα low, όπως στην περίπτωση αυτή τη στιγμή, η ελάττωση της τάσης του σηματόσχηνου για να έρθει το σασμάν πιο μέσα μπορεί να γίνει από το ρεγουλατόρο που βρίσκεται επάνω στο shifter. Σε
Σε αυτό το στάδιο, από την πρώτη μέχρι την τρίτη ταχύτητα, είναι όλο το κλειδί της ιστορίας. Πρέπει να δουλεύουν άψογα αυτές οι τρεις, έτσι ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τις υπόλοιπες. Για να φτάσουμε όμως στο σημείο να δουλεύουν άριστα και οι τρεις, μπορεί να χρειάζεται ρύθμιση και από τη Vida Low και από το σειρματόσκηνο, ακόμα και τώρα. Δηλαδή, αν δείτε ότι βάζετε τρίτη ταχύτητα και παραμένει το σασμάν στη δεύτερη και πρέπει να έρθει πιο κάτω για να πάρει την τρίτη, ίσως να χρειάζεται λίγη χαλάρωση και το σειρματόσκηνο. Με πάρα πολύ προσοχή, μην φύγει πολύ όμως. Και εγώ εδώ τώρα είχα ακριβώς αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, έβαζε τρίτη ταχύτητα από τον επιλογή ταχυτήτων, αλλά δεν έμπαινε. Έμενε το σασμάν σε δευτέρα. Οπότε, χαλάρωσα λίγο το σειρματόσκηνο, ξεβιδώντας τη βίδα, αφήνοντάς το ελάχιστα και ξαναβιδώνοντάς το. Οπότε τώρα, όπως φαίνεται. Πρώτη, δευτέρα, τρίτη και προχωράμε στις υπόλοιπες. Σε αυτό το σημείο μπορεί να κατεβάζετε τις ταχύτητες από την επιλογή ταχυτήτων, αλλά να μην κατεβαίνουν ταχύτητες. Αυτό το πρόβλημα, το να μην κατεβαίνουν πιο κάτω ταχύτητες, ακόμα και αν τις έχετε επιλέξει από πάνω, οφείλεται στη βίδα high. Οπότε χρειάζεται ξεβίδωμα η βίδα high, έτσι ώστε να απελευθερωθεί το σασμάν και να μπορέσει να κατέβει πιο κάτω. Ξεβιδώνουμε τη βίδα high, έρχεται πιο κάτω το σασμάν και οι ταχύτητες μπαίνουν όπως θα πρέπει να μπαίνουν. Και αφού πλέον δουλεύουν όλες οι ταχύτητες όπως πρέπει να δουλεύουν, αρμονικά, πέρα από τις βίδες high και low που αναφέραμε ήδη, υπάρχει και μια τρίτη βίδα ρυθμίσεων η οποία λέγεται B-tension. Η δουλειά της είναι, αφού η low και η high πάνω στο σασμάν μέσα έξω, η δουλειά της B-tension είναι να το πηγαίνει πάνω κάτω, δηλαδή να το απομακρύνει και να το πηγαίνει πιο κοντά στα γρανάζια της κασέτας. Και αφού έχουμε τελειώσει με τα πάντα, το τελευταίο που μένει είναι το τελικό στο σειρματόσκηνο για να μην κρέμεται τόσο πολύ και να είναι ωραίο και όμορφο. Ωραίο και όμορφο. Τώρα έχω στο σειρματόσκηνο, αλλά όπως μπορείτε να δείτε, έχουν χαλάσει οι ίνες στο τέλος του. Και για να το διορθώσουμε αυτό, υπάρχει μια πάρα πολύ απλή μέθοδος. Απλά δεξιόστροφα τυλίγουμε πάλι τις ίνες. Περνάμε το τελικό και αφού μπει του δίνουμε μια ελαφριά τσάκιση με μια τανάλια ή κάτι, με προσοχή να μην το κόψουμε. Μια τσάκιση και δεν πάει πουθενά. Job well done. Και με τη ρύθμιση των ταχυτήτων, το μόνο που έχει μείνει για να ολοκληρωθεί τελείως αυτό το ποδήλατο είναι η ρύθμιση των φρένων. Ελπίζω για ακόμη μια φορά να σας βοήθησα και να πήρατε κάποιες βασικές γνώσεις σχετικά με τη ρύθμιση των ταχυτήτων που μπορεί να σας βοηθήσουν στο δικό σας ποδήλατο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο στη ρύθμιση των φρένων. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια.